Όπα! Θα γίνει μαλακία εδώ τώρα. Ζώνια, τώρα θα κάνει instant ulti πάνω του. Οκ. Σόφα Τζάκιλοφ. Ωραίο πέθανο Τζάκιλοφ. Ενέμπα είναι ο χώρος που θα βρείτε κάθε παιχνίδι που αναζητείτε και θέλετε στην πιο μειωμένη τιμή της αγοράς. Στην Ενέμπα μπορείτε να βρείτε PSN κάρτες, Steam Games και άλλα πολλά παιχνίδια. Επίσης κάνουν και τρελές προσφορές ανά καιρούς και πέφτουν πολλές φορές κάτω 50% τα παιχνίδια, οπότε τρέξτε να προλάβετε. Και πατώντας το πρώτο link στην περιγραφή με την αγορά σας, με βοηθάτε πάρα πολύ στο κανάλι. Αυτά, πάμε στο βίντεο. Δηλαδή και 100 λεπτά να περάσουν, ωραία να κερδίσει τα tanks στο side lane. Αλλά επειδή πάει tanky build μετά, είναι εξίσου δυνατό στα teamfight. Είναι λίγο περίεργο γενικά. Δεν είναι τόσο. Το Blade είναι έτσι 7 μήνες. Το Blade είναι έτσι 7 μήνες. Αλλά δεν έπαιζαν Renekton με Blade και δεύτερο item Sunfire, που το οποίο έχει φάει full buff. Δεν είχε μπει το patch. Τι κάνει ο Κένον, ρε? Δεν έχει μπει το patch που δεν υπήρχε το patch πριν 7 μήνες που ανέβασαν τα stats. Το health σε όλους τους champions ανέβηκε κατά 300. Που αυτό αυτόματα κάνει πιο tanky όλα τα champs. Και items όπως το Blade τα κάνει ακόμη πιο broken. Bro, αυτά σκέψου τα λίγο που σου λέω. Ρε μπρο, αυτό που λέτε όλοι πλέον ο Renekton Poren είναι δύο champ εδώ και ένα χρόνο, δεν έχει αλλάξει κάτι. Νομίζω ότι σε κάλυψα ότι έχουν αλλάξει πολλά εδώ και κάποιο καιρό. Νομίζω σε κάλυψα. Ο 369 φίλε το πάει τσίτα, μπράβο. Πάρει κανένα first blood εδώ. Ρε βάρα ρε! Τώρα έχουν κάνει bench στον Wayward αυτοί και θα παίξουν full στο top. Τι θα κάνουν? Τα Gold δεν είμαι σίγουρος σε ποια ήπειρο θα γίνουν. I think it's one of the big things too, right? Because we don't see a lot of junglers playing around mid in this meta, which I get because mid's not a carry role, but it is surprising to me in the fact that a lot of mid laners right now. Το mid matchup δεν μ' αρέσει και πολύ όμως γάμματα. Και τα λίγα παίζει Glense. Ρε 369 φάπα και πίσω, μην τρως το aggro damage. Εδώ τι γίνεται? Μαλάκα το γυρνάνε ρε φίλε! Αντί να είναι 10 λεπτό game, γαμό. Κι όλος έβγαλε gold trigger στον Aatrox, γιατί δεν έβγαλε την τρολιά? Τώρα με ξενερώνει η LSB ρε φίλε, άμα χάσουν αυτό το game θα πάει 3-0 άκλαυτο. Θα βγει εδώ το dive, θα γίνει κακουχία. Ωραίο, εντάξει, πολύ clean. Σωστό. Πολύ clean. Εντάξει, τον bot το τρέχει εδώ. Εντάξει, το missing νεκρός είναι γενικά. Θέλει ο Hope να παίξει και το flash του. Μαλάκα δεν θα πεθάνει. Σκότωσε! Σκότωσε τι φάει! Όχι, δεν έφαγε τάρετσο τι λέει! Δεν έφαγε τάρετσο τι λέει εδώ! Αν ήμουν εγώ θα είχα πάρει και για το σπίτι. Πω ρε φίλε, ήταν το τέλειο τσάμ, θα σπάσουν την ψυχολογία του άχρηστου του Τιάν και να πάει easy clean 3-0 ρε φίλε. Όπα, εντάξει ο Knight δεν μπορεί να παίξει, έχει τελτάρει φίλε που το κόψει το back. Κοίτα το top κερδίζει. Το bot έχει τιλτάρει ότι αν είναι πανάχρηστος. Between his dash, between his flash, to be able to get away. And we're going to look at the replay topside first and see this really nice setup coming out from this dive. 369 got the and then the flash to just guarantee the damage. Έχει τεράστια διαφορά το εξόλου και με το κομμάτι τιμή συγκέντρια αυτά δύο. Ρένε βγάζει ένα προβάλλει της κομμάτι και στέει κάνει όσο και αντέχει ξύλο. Απλά ξέρω ότι θα ξεπέσει κομμάτι βέβαια. Εδώ τι γίνεται? Κερδίζουν οι DK. Εντάξει, έφερε 15 μάγκες. Άκλα αυτό πάει αυτό. Άμα χάνουν αυτό το game, δυστυχώς πάει άκλα αυτό. Ναι. Άμα χάσουν αυτό το game η LSB, πάει άκλα αυτό. Άρα 369. Το πιο obvious gang στον πλανήτη τρώζε κάβλας. Το πιο obvious gang στον πλανήτη τρώζε κάβλας. Και δεν έχεις και teleport. Κακό αυτό. Κάμω τον νουμπάσου να μαλάκι. Τουλάχιστον κερδίσει το bot lane σε losing matchup, κάτι είναι και αυτό. Ρε κάνε ένα repeat gang στο top. Τι μου πας στο bot lane στα κολοκράξ? Σε βλέπω να μην έχεις σπίτι. Δεν πειράζει, all in είναι η φάση, bro. Αξίζει να πάρουμε κάποιο ρίσκο.
and is Opa. going to be punished. So nice by top Okay. esports to be investing a little bit more in top side than we saw last time, because we know in this bot lane 2v2, even without jungle Εδώ και intervention, να this έμεινε was πάρα going πολύ back behind. and forth last time. Ο 369 ρε φίλε, εντάξει με τον Παναχριστό σου. Yeah, and I feel like Jackalove in particular has been a player who will always look for any window, any opportunity to punish. Φόξ, θα κάνει την καπουκιά του εδώ. Φόξ. PDG in the most recent series, trying to Εδώ find τι γίνεται, solo πάλι kills χάνουμε. for Viper. Sometimes it didn't work because there was backup for Viper. Sometimes it did to great effect. Εντάξει, αυτό παίζεται ακόμη, αν και αυτό έπρεπε να λήξει στο 15 κανονικά. Και τα indicate θα το πάρουν σίγουρα αυτό το series. Αλλά δεν ξέρουμε με τι score, θα το δούμε. Γιατί οι LSB κάνουν ό,τι να είναι. Εντάξει, μπορεί να παίζουν καλά το laning phase, αλλά whatever. JDG have been the best team at playing with mid jungle in the LPL this split, which again is kind of crazy to think when you had duos come Πόσο in ώρες θα βλέπεις αυτές τις like φίβες? Rookie and Carson. When you have Knight and TN Δεν ξέρω, brother μου, θα with δούμε. MVP, the account cannot be having that synergy Πόσο built πάει? in. Kanavi does have to be a little bit careful though, just trying to hover around and make sure Yagao can get this push. It looks like they're already setting up for a potential Τον fight είδε. around top scuttle. Let's see if it goes into anything because Kanavi with a help bar. Ο Kennen έχει πράιο, βλέπεις. Δίνει το Scuttler επειδή το top του έχει πράιο. Αν ήταν ο Νίκολεξ η... Αν η Vi ήταν ο Νίκολεξ θα φόρσαρε fight εδώ. Being able to match as well as look back at the bottom lane. Jacula set a bit too far forward, but top B sports are okay for me. Yeah, I think the big thing for me is the fact that Tian having no flash and Yagao having his ultimate. The Weaver's Wall isn't really going to do much for you in that 2v2, so if Yagao comes in, flashes, ult Tian, he is just dead. And it would Άρα 369, άμα δεν είχες κάνει το fail εκεί, θα ήσουν πάρα πολύ καλά τώρα. Θα ήταν πολύ καλά. See if they can find an angle on Xingtian here. They do have Yagao to back them up. And it looks like at the very least, even just going for this red buff, Xingtian should be Πάει να κάνει την κακουσία του εδώ. and he luckily does. Ο But yeah, just Κάβλας. angling, getting the invade on the top side of the map. Έχουν αφήσει τη Ζέρι Λούλου στον bot να είναι απάλευτη να πούμε. When he did start to hover around that bot side and kind of getting this, not exactly a split map scenario, right? But still, TS realizing what they have to do, prioritizing down towards that bot side to look to probably make a counter attack since JDG are really. Το γερνάνε εδώ, μπάσκα, τα γερνάνε. Εντάξει, κάτι κάνουν. Ρε φίλε, ο Dove γιατί το τρόλαρε έτσι? Στην αρχή έπαιξε σαν το Faker και μετά κρέτζαρε. Ο King Tian εδώ λογικά ρηπάρει τώρα. Ωραίο ulti, flash, ακολούθα τον. Ρε κάναβι, ακολούθα τον με flash ρε bro! Ο Hop πέθανε λογικά. Πέθανε ο Hop εδώ. Ρίπ, δεν έχει και heal. Έχουμε teleport, κατά έχουμε. Και οι δύο νεκροί είναι εδώ. Πάρα πολύ κακό αυτό. Πάρα πολύ κακό αυτό. Δεν είχαν προβλέψει το ulti τα λίγα εδώ. Πάρα πολύ κακό αυτό, μάγκες. Ο Κάναβι έπαιξε fail ulti στο top και αντί να κάνει follow flash και να πάρει rift μετά και να σπάσουν tower, κάνουν τις τρολιές τους. Εντάξει, αυτό δεν είναι το τέλος του κόσμου, αλλά οκ, εντάξει. Όχι, ήρθε ξαδερφούλα. Τι ρε? Δεν σ' ακούω. Δεν σ' ακούω. We did see them take that early Infernal Dragon, which is obviously going to pay off a lot more in the later stages, but JDG will answer with that Herald. And we've seen this dichotomy between these two teams, right? JDG, since they do love to just finish games fast, they don't really prioritize the dragons as much. Γιατί είναι η Ζέρι top ρε? Τι μαλακές κάνουν ρε φίλε, χωρίς λόγο. Έχει teleport κάποιος να καλύψει bot της κατά. Δίνουν το bot lane, ναι. Okay. Αυτό δεν μ' αρέσει τώρα που συμβαίνει εδώ, αλλά whatever, I guess. Θα κάνει teleport το 369 στο bot. Πα, δεν νομίζω. Θα κάνει less teleport. Θα κάνει teleport, παίζει να φάει instant direct. Κοίτα, παίρνουμε first blood tower στο top. Δεν είναι κακό αυτό. Δεν είναι καθόλου κακό. Και ο 369 δεν κάνει teleport στο bot. Θα μπορούσε ίσως, αλλά είναι και ρίσκι απ' την άλλη.
Παίζει να πάρουμε κι άλλο εδώ. Ναι, καλό αυτό το call. Οκ, πολύ καλό. Ωραίο αυτό το call εν τέλει. Γιατί βλέπουμε διπλή οθόνη, ρε? Εντάξει, οκ, First Blood Tower. Αλλά εδώ τώρα βλέπω 369 να τρώει dive. Έχω ένα κακό feeling εδώ τώρα. Έχω ένα κακό feeling ότι θα φύγει dive εδώ, άκλαυτα. Πάλι το κάνω. Εντάξει, οκ. Οι άλλοι έχουν exhaust καύλας, δεν το είδες, Πανάκι. Δεν το είδες στο exhaust καβλιάρι μου 369. Αν δεν είχε exhaust στην άμυ, τους έκανε μπαούλο, αλλά δυστυχώς. Οκ. Ωραίο αυτό το engage εδώ. Πολύ ωραίο αυτό. Έχουμε flash. Α, δεν έχουμε βασικά δυστυχώς. Ρε 369, ρε μπρο, γιατί το ξεκινάς τόσο ωραία και στη συνέχεια το γάμας? Εδώ τι έχει γίνει, το γυρνάμε? Όπα, το γυρνάμε, Μάκης, εδώ και πάμε λίγο. Ο Κάνιον έχει 96 farm στο 26. Πολύ ενδιαφέρον. Badwin, έχεις δίκιο ρε μπρο, κανονικά πρέπει να φάει nerf το Sunfire και το Blade. Δεν πρέπει να φάει nerf ο Rene. Αλλά whatever, ok. Κρεντζορίτο ρε μπρο, τι να πεις? Σκατορίτο, κρεντζορίτο. Τρασορίτο. Κάθριν μου, τι έγινε, όλα καλά? Την πήρε στη δουλειά? Όπα! Το γυρνάμε! Το γυρνάμε! The lady! Κάνανε full engage άχρηστο στον Trundle. Και το Planes έχουν 70 farm στο 12, Πολύ πλάκα για αυτό. Έχει βγει μπροστά ο Lucian εργάματο όμως, δυστυχώς. 369, φύγε μακριά please, έρχεται η Ιταλία. And I love this because you look at the mini map on where Knight is. Top esports are kind of looking to play around two lanes. Knight hovering, fishing, seeing if there's opportunities on top side because he has the Weavers wall available. If not, he could start just making his way down towards bot like we're seeing now, and them having that vision already kind of established. JDG though, doing the right thing. They got. Αχ ρε φίλε, η JDG ενώ το έχουν ξεκινήσει καλά, το θρόαρουν πολύ ρε φίλε, και αυτό με ανησυχεί λίγο. Πολύ throw πέφτει και γαμώτο. Αυτό gameplay μπορεί να είναι πολύ πιο clean. Αν και είμαστε μια χαρά so far, αλλά okay. Νομίζω κάνουμε outscale. Έχω μια εντύπωση ότι κάνουμε άσχημα outscale τους τεστ, αλλά έχουμε καλό engage για να αντιμετωπίσουμε το Lucian. Δεν είναι ότι δεν έχουμε engage, έχουμε μια χαρά engage. Γενικά το Lucian άμυ αν έχεις engage συνήθως είναι πολύ κομπλέ. Γι' αυτό πικάρουν συνήθως Ken vs Nami Lucian. Για να κάνει flank και να τους κάνει ο Enso ας πούμε, αλλά οκ. Έχουμε Wukong, κλείσαμε. I think it's really smart, right? Because we see 369 has no flash, and Rocket Belt still isn't finished. You have no. Ωρε μαλάκα, τι κόβει ο Lucian ρε. Γάμο το βρώμικο τσάμπιον μου. Έχει φενταριστεί ρε φίλε. Αν πεθάνει μια φορά ο Jackie Love έχει τελειώσει όμως. Λογικά δίνουμε free Drake, ok. Δεν είμαστε ακόμη σε φάση για teamfight. Η Zeri έβγαλε item, οκ. Ακόμη δεν έχω καταλάβει στη Βάη γιατί βγάζω πρώτο item το Chemtank, αυτή την αχρηστιά, το Chemtank, πώς λέγεται την τρολιά. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Πραγματικά είναι ένα μυστήριο που δεν έχω απαντήσει ακόμη στον εαυτό μου. Μήπως το Λισάντρα είναι λίγο κακό εδώ? Είναι περίεργο ρε φίλε, όχι απαραίτητα κακό. Είναι πολύ περίεργο. Το Λισάντρα δεν είναι κακό, αλλά στο άλλο game τι γίνεται? Κερδίζουμε. Το κερδίζουμε αυτό, αλλά είναι wild flex πάλι. Σκοτώστε τον άξο τον Μπερντόλ. Όπα!
Ναι, ωραίο. Ωραίο, οκ, 500. Ο Μπερντόλ με 0-2 σκορ έδινε shutdown, by the way. Απλά το λέω. Αυτό αν το χάσουν οι LSB, ρε φίλε, εντάξει, πάει 3-0, άκλα αυτό. Because it seems like JDG realized everything Ox is saying. You can look very defensive vision in their own jungle. They don't really need to overcommit anywhere. Top esports being the ones in the driver's seat right now, you know, push into that top side. Qingtian already catching that wave right now. Start getting your own vision down and try and force that fight for Herald. But now, with 369 having Rocket Belt up on the board, they might be willing to take it, Ox. And also, you got to note, it's a Hextech soul. Hex gates on the map, really good for champions like Kennen and Lissandra. Typically, you see the TP. Όπου το Lucian Nam είναι πολύ επικίνδυνο, ρε φίλε, γενικά. Τους πάει πάρα πολύ τοξικό bot lane. Ο άλλος είναι Mega Narmages, δεν πεθαίνει. Α, έκανε fail ulti βασικά. Δεν μ' αρέσει αυτό εδώ που γίνεται. Θέλουμε να παίξουμε teamfight εδώ, είμαστε σίγουροι, μάγκες. Τον Αρ, βρείτε τον Αρ, βρείτε τον Αρ, ναι. Φλάσαρε. Φλάσαρε, είναι 369. Μπράβο, ωραίο, οκ. Καλό αυτό. Καλό αυτό. Αν και εντάξει, μας ζόρισε λίγο, αλλά οκ. Ο King Tian θέλει να... το έχει παίξει και αυτός 3-0 JDG νομίζω. Θα μας πάει ταμείο ωραίο King Tian. Αγόρι μου! Για πάμε λίγο. Πόσα views έχεις περίπου όταν είσαι στα καλά σου? 2.000. Έχω πετύχει και 3.000 σε κάποια streams. Γενικά ήμουν 1.500 με 2.000. Στα καλά μου. Τώρα πήγα. Ποιος πιστεύεις ότι το πάρει? We'll get the replay coming out. Yeah, this is what I expect to have happened. Yeah, and we saw here, right? Them able to chunk out around the mid lane, forcing missing the blow that ult. And here, I actually thought JDG were in a bit of an awkward position because AD carry support separated from the team. Ο King Tian, ρε φίλε, τι κάνει ρε μαλάκα. Κοίτα που κάνει recall. Λες και παίζει εναντίον, ξέρω εγώ, team refuse να πούμε. Οκ, παίρνουμε tower στο bot, καλό αυτό. Γενικά κάνουμε outscale. Ό,τι καλό αυτό. Κάνουμε hard outscale βασικά, όχι απλά outscale. Το να μην Lucian σε teamfight βίες Kennen, Wukong και Lissandra δεν έχει ελπίδα, by the way. Δεν θα τρώνε Wenso κανονικά. Δεν θα αντέχουν. Άισε να κάνεις ό,τι κάνεις, ό,τι κάνει ο Πάντης, δηλαδή tryhard lol, δείξε τον παλιό Woulou και θα φτάσει στο ευρώ. Λες, μα δεν μπορώ να παίξω άλλο tryhard, bro, έχω κουραστεί 10 χρόνια το έκανα, φτάνει. Α, δεν το έχω τόση ώρα τέτοιο, Εδώ τι γίνεται, το γυρνάμε η LSB, μάλλον τέλειωσε αυτό και. Άρε μαλάκες, Woulou bets ρε φίλε θα σας στείλει Dubai διακοπές ρε μαλάκες. Διακοπές Dubai θα σας στείλει Woulou bets. Ναι, εδώ κάνουμε teleport για να φάμε τον Ark στο King Tian όμως. Σχετικά ωραίο engage, αν και περίεργο. Θα κάνω μάλλον ρίπαρε εδώ λογικά, μπορεί και όχι. Ναι, κάνουμε teleport για να φάμε τον Αχρηστιάρη στο bot και χάνουμε στο top όμως πράγματα. Δεν μ' αρέσει αυτό. Γιατί έτσι τώρα τρολάρουμε η JDG. Πήραμε το flash του Jackie Love, οκ, δεν μας χαλάει. Εντάξει, ο 369 έχει βγάλει τα βασικά items. Ο Lucian true damage θα τρώει, όπως και να έχει. Αν ήμουν ο Lucian θα βγάζα Mercury's by the way. Δεν ξέρω άμα το Jackie Love, δεν ξέρω άμα το πιάσει το θέμα ότι θέλει Mercury σίγουρα βασικά. Όπως και να έχει. Θα είναι ψηλό έγκλημα αν δεν βγάλει Mercury's ο Jackie Love. Ούτως ή άλλως το attack speed boots δεν είναι καλό στο Lucian, οπότε στα αρχίδια εδώ. And if they manage to secure that dragon and deny away from top esports, they buy a lot of time as well as some fantastic stats for. Άρα πιστεύεις ότι δεν έχεις πλέον το mental capacity? Δεν είναι μόνο mental capacity, είναι πολλά ρε bro. Το κάνω άπειρα χρόνια. Σου λέω είμαι ο πιο παλιός παίκτης στην Ελλάδα. Αν εξαιρέσεις τον DOM1NANT, που είμαι οριακά πιο παλιός από τον DOM1NANT, ας πούμε ίσως κανένα χρόνο, δεν είμαι σίγουρος. Ο DOM1NANT είναι ο μόνος παίκτης που έχει τόσα πολλά χρόνια όρεξη να παίξει. Ο μόνος, δεν υπάρχει άλλος στην Ελλάδα. Και εγώ και πολλά χρόνια άντεξα, δεν μπορώ άλλο να ασχολούμαι με το game. Εδώ αν το πάρουμε αυτό... θα γίνει μαλακή εδώ τώρα. Ζώνιας, τώρα θα κάνει instant ulti πάνω του, οκ. Σόφα Τζάκιλοφ, ωραίο πέθανε ο Τζάκιλοφ. Ζήσε και αγκά, όχι ρε γάμο το. Αλλά χάσαμε τον Drake,
Έλα ρε φίλε, 1-1, αλλά χάσαμε τον Drake γαμότο. Αν και πήραμε το Σάνταρ στο Τζάκιλοβ, αλλά. Γιατί είμαστε τόσο αργοί σε αυτά, ρε γαμότο. Και για όχι φλάσια δεν το πάτησε ο Πανάχρηστος. Δεν μ' αρέσει αυτό, δεν μ' αρέσει καθόλου. 3 Drakes έχουμε χάσει, κακό αυτό, δεν μ' αρέσει καθόλου. This is the flank that Ox was setting up. Yagao is able to buy a ton of time, goes golden immediately so it doesn't get stunned and locked down. Ρε είμαι πολύ πίσω. Γιατί είμαι πολύ πίσω ρε, δεν τρολάρεις. Εδώ πήγε 1-1 αυτό, οκ, ό,τι καλύτερο. But he's still just left in the arms of the other team. And sadly follows the beta Jaculov. Well, top esports set up for success then. 4 minutes until we get the Solons. The Hextech Soul against the Zeri. Yeah, I mean, Hextech Soul is such a powerful one. The slow can be so impactful in fights for kiting, but also the extra damage. I think the significant thing is we talk about the Zeri Triton Spike. Zeri is not going to have 3 items by the time that next. Ούτε το coaching. Όχι, παιδιά, γενικά δείτε λίγο. Το έχω πει πολλές φορές ότι αυτή τη χρονιά δεν θα ασχοληθώ πολύ με τον LoL. Ιδανικά δεν θα ήθελα να ασχοληθώ καθόλου. Γιατί έχω το μεταπτυχιακό μου και πρέπει να τελειώσω. Ωραία. Και θέλω να κάνω full focus σε αυτό. Και σε άλλα πράγματα που αφορούν εμένα. Έκανα ένα βίντεο στο YouTube που έχω πει κάποια πολύ σημαντικά πράγματα για τη ζωή μου. Και η αλήθεια είναι ότι τα σχόλια με έχουν προβληματίσει αρκετά. Ο Foris να είναι το τρολάρι άπειρα. Ντότζαρε το W, ωραίος, μπράβο, ωραίος. Έκανα μια προσπάθεια να μοιραστώ κάποια πολύ σημαντικά πράγματα γενικά με όλα αυτά τα χρόνια και τα λοιπά τι έχω περάσει. Και υπάρχουν κάποια υποστηρικτικά σχόλια, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλά που είναι πάρα πολύ άσχημα και με ανησύχησαν κάπως. Και κατάλαβα ότι ό,τι και να κάνω δεν πρόκειται να φτιάξω τη φάση και να φτιάξω το όνομά μου απέναντι στο community. Θα είμαι μια ζωή. Θα έχει αρνητικό πρόσημο. Οπότε δεν έχει νόημα να ασχοληθώ άλλο με αυτό. Θα κάνω λίγα πράγματα πλέον και δεν ξέρω, γενικά δεν έχω πλέον πολύ. Δεν με ρίχνει αυτό πάρα πολύ, οπότε δεν κατάλαβες. Γενικά. Δεν ξέρω, φέτος θα ασχοληθώ λίγο ρε μπρο. Και στο tour που θα γίνει τώρα το χειμώνα που λένε το GLL δεν θέλω να παίξω, αλλά με έχει ζαλίσει ο Ντρούξι και τον εκτιμάω πολύ τον Ντρούξι και λέω εντάξει πάμε ξέρω εγώ, αλλά είμαι πολύ ντεμή γενικά. Τι είναι? Πού πας? Όντως, άντε καλό με γύρω μας. Άμα δεν ήταν ο Ντρούξι ας πούμε να μου λέει για να παίξουμε μαζί, ούτε καν θα σκεφτόμουν να παίξω, ούτε καν. Και με το ζόρι δηλαδή, ας πούμε του έχω πει ότι ζορίζομαι στο να πάρω την απόφαση να παίξω, αλλά whatever. Δεν θέλω να ασχοληθώ άλλο με το LoL. Μου έχει κάνει ήδη πάρα πολύ κακό το LoL, οπότε δεν θέλω άλλο. Φτάνει, βαρέθηκα. Και μετά το παγκόσμιο που θα τελειώσει, υπάρχει ένα chance να ανοίγω πάρα πολύ σπάνια stream. Αυτό είναι κάτι που θα ανάλογα τη διάθεσή μου γενικά. Αλλά εντάξει, οκ. Τι ξύλο τρώω ρε φίλε από το Lucian, που έχει 3 έγγυες ο Lucian. Κοίτα, σε 1,5 λεπτό γίνεται teamfight και θα κρυφθούν όλα. Ναι. Δεν ξέρω, αλλά το δείχνω τέλος πάντων. Ω, Τζάκιλοφ το τρέχει! Έλα ρε Τζάκιλοφ, θα μας πας ταμείο ρε καβλιάρι. Για πάμε λίγο. Για πάμε λίγο. Τζάκιλοφ θα μας πάει ταμείο, μάγκες. Ετοιμαστείτε. Ναι, εντάξει, λέει. Τρολάρεις. Ξέρεις τι επιτυχία έχω. Ο δάσκαλος Μακιαβέλη, άμα μάθει τα αποτελέσματα που πιάνω, θα παραιτηθεί. Θα το αφήσει στο άθλημα. Τι θες να βάλω? Απλά έχεις λάθος mentality, πάλι κρίνεις, κατάλαβες. Κάνεις το λάθος να κρίνεις. Κάτσε να δούμε εδώ λίγο το teamfight τώρα, είναι σημαντικό. Κάτσε να δούμε λίγο το teamfight. Λοιπόν, ο Κάναβι το πάει όμορφα. Έχουμε cooldowns. Δεν έχουμε ulti Wukong όμως, αυτό είναι αρκετά κακό. Γενικά. Ο 369 έχει ωραίο τέτοιο. Ο 369 έχει το τέλειο position. Όχι, τον έχω καταλάβει όμως. Ζώνιας, έχει stop watch. Όχι. Ο Τζάκιλοφ πάλι το τρέχει. Οκ, 1 για 1 so far. 1 για 1 so far, αλλά δεν ξέρω αν είναι worth. Προσέξτε λίγο εδώ, μάγκες. Περιμένετε το ulti NAR. Το ulti NAR περιμένετε, μάγκες. Τι κάνει ο Κάναβι, ρε φίλε. Εδώ είμαστε πολύ περίεργα. Βέβαια έχουμε το Zeri Lulu. Ωραίο engage. Πολύ ωραίο engage. Έλα ρε Κάναβι. Μαλάκα είσαι παικταράς, ρε φίλε.
Θα πάμε το πάει διακοπές φέτος! Ναι! Πώς πέθανε ο άλλος, ρε? Όχι ρε φίλε, το γυρνάνε. Δεν τον είχανε τον Άρ. Έλα ρε φίλε, τι throw κάνουν εκεί, πώς πέθανε ο Κάναβι, πώς πέθανε εκεί ρε φίλε? Χάνουμε! Με κατεμοιάζεις. Δεν σε κατεμοιάζω, εγώ με το που ήρθε κέρδισε. Ρε ο Κάναβι πώς πέθανε εκεί ο Πανάχρηστος γαμότο, μια χαρά μπήκε στην αρχή. Ντότο Ράθαν, το είπα και στο βίντεο, όσοι προσπαθήσετε να με κρίνετε δεν έχετε ιδέα τη θέση μου. Οπότε καλύτερα μην μιλάτε. Γιατί, όχι μην μιλάτε, όχι δεν το λέμε προς τακτική, αλλά είναι άστοχο αυτό που λέτε. Όσοι με κρίνετε, είναι άστοχο γιατί δεν πρόκειται ποτέ να καταλάβετε πώς είμαι εγώ, πώς είναι η θέση μου. Νομίζετε ότι το βλέπετε από εξωτερικά και νομίζετε α, είναι ωραία, έχω άποψη και αυτά, αλλά αν είστε στη θέση μου θα ήσταν πολύ χειρότερα από ό,τι είμαι εγώ. Εγώ είμαι υπερβολικά καλά συγκριτικά με αυτά που έχω ζήσει. Οπότε το λέω φιλικά ότι όσοι κρίνετε, ότι είστε out of context, είστε εκτός πλαισίου, πώς το λένε, είναι άτοπο. Η κρίση σας, η λογική σας είναι άτοπη, δεν έχει κανένα νόημα με την πραγματικότητα. Γι' αυτό και δεν μπαίνω καν στον κόπο να διαβάσω. Λοιπόν, εδώ κλέβει ο Κάναβι Drake. Όχι, ο Missing έχει πάει low. Κακό αυτό. Ωραίο 369 engage. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν θα φάμε cup noodles αύριο, μόνο ribeye steak. Για πάμε λίγο. Τι έγινε, Woulou back bitches. Για πάμε λίγο. Και εδώ 1-1 έχει πάει. Μαλάκες, θα σας στείλω τα μία τρελά ρε φίλε σήμερα. Θα σας στείλω, σας το έχω υποσχεθεί φίλε. Όταν σας τρόλαρε στο LCK Finals, εδώ θα σας στείλω καλό ταμείο, να ξέρετε. Θα σας στείλω δυνατό ταμείο εδώ μάγες. Εσύ επιτρέπεις άλλους να σε κρίνουνε. Δηλαδή εσύ τώρα που με κρίνεις, εγώ τι έχω κάνει λάθος και εσύ με κρίνεις? Το αν με κρίνεις είναι δική σου επιλογή. Εγώ δεν έχω κάνει κάτι γι' αυτό. Εγώ το ότι είμαι ειλικρινής και μιλάω για τον εαυτό μου ελεύθερα στο διαδίκτυο, αυτό δεν σημαίνει ότι αυτονόητα εσύ πρέπει να με κρίνεις. Μπορείς να το κάνεις, αυτό είναι δικαίωμά σου. Απλά σου λέω ότι ό,τι και να πεις, επειδή δεν έχεις την παραμικρή ιδέα το τι έχω ζήσει εγώ και το πώς είναι η ψυχολογία μου, ότι ό,τι και να πεις είναι εκτός. Ο μόνος τρόπος να καταλάβεις πραγματικά είναι να ζήσεις αυτά που έχω ζήσει. Ό,τι και να σου πω, δεν μπορείς να καταλάβεις τι έχω ζήσει. Και στο ίντερνετ που βγήκα και τα είπα, το πιο αστείο με το ανέβασα το βιντεάκι στο YouTube και γράφει ένας τυπάς, ο οποίος παίζει να είναι 12 χρόνων, δεν έχει σημασία, γράφει ούστα από εδώ που να δούλευες και οικοδομή. Ότι και καλά, ότι η οικοδομή ξέρεις είναι full σκληρή δουλειά. Και το αστείο είναι ότι ο πατέρας μου είναι οικοδόμος και έχω δουλέψει πολλές φορές μαζί του. Και ξέρω 100.000 φορές. Δηλαδή αυτό είναι το τέτοιο. Δυστυχώς οι πιο πολλοί που με ακούτε δεν καταλαβαίνετε ότι μιλάω για το πώς πρέπει να συμπεριφερόμαστε στο διαδίκτυο, ρε φίλε. Για το πώς πρέπει να είμαστε ο ένας απέναντι στον άλλον. Και ότι εμένα δεν μου φέρθηκε σωστά το community. Αυτό θέλω να πω. Από εκεί πέρα, αν κάποιος δεν θέλει να το καταλάβει αυτό, είναι ok. Δηλαδή δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Εδώ πέθανε το 369 όμως. Και αυτή είναι το αστείο της υπόθεσης. Ότι σκέψω ότι ανέβασα ένα βιντεάκι που λέω κάποια πράγματα για μένα και μπαίνει ένας τυπάς και μου μιλάει άσχημα και με κρίνει και μου λέει για την οικοδομή. Και το αστείο είναι ότι αυτός δεν έχει ιδέα πώς είναι η οικοδομή. Και εμένα ο πατέρας μου που είναι οικοδόμος και ξέρω πολύ καλύτερα από αυτό. Και καταλαβαίνεις λίγο τι θέλω να πω, ποια είναι η αντίφαση. Ότι στο διαδίκτυο σε κρίνουν άνθρωποι και γενικά σου μιλάνε άσχημα, σε ξεφτιλίζουν κτλ. Για πράγματα που αυτοί δεν έχουν ιδέα και εσύ τα ξέρεις 20 φορές καλύτερα από αυτούς. Αυτό δεν έχει να κάνει με μένα. Εγώ είμαι απλά μια κακή περίπτωση. Αλλά καθημερινά πάρα πολλοί άνθρωποι κρίνουν άλλους στο διαδίκτυο και δεν μπαίνουν στον κόπο να καταλάβουν τη θέση τους. Κατάλαβες, αυτό είναι το θέμα. Το θέμα δεν είναι... Χοπ εδώ πάρει μάλλον. Μην κάνεις face check, ωραίος. Το θέμα δεν είμαι καν εγώ, δεν το έχετε καταλάβει. Όταν μιλάω στο διαδίκτυο αναγκαστικά για μένα, πιο πολύ μιλάω για το για την κοινωνία μας στο διαδίκτυο. Γιατί πλέον τα πιο πολλά πράγματα γίνονται στο διαδίκτυο. Ωραία, εμένα η δουλειά μου 10 χρόνια την κάνω από το διαδίκτυο. Και ακόμη και όταν πάω και παίζω στο LAN και τους βλέπω τους άλλους, στο ίντερνετ μπαίνω για να παίξω, κατάλαβες. Δεν το κάνω, δεν παίζω μπάλα και βλέπω τον άλλο στα μάτια, στο ίντερνετ το κάνω. Οπότε όλη μας τη δουλειά γίνεται στο διαδίκτυο. Το διαδίκτυο έχει κάποιες δεκαετίες που έχει έρθει και εγώ
ως ένας άνθρωπος που κάνει τη δουλειά μου τόσα χρόνια στο διαδίκτυο, προσπαθώ να το φιλοσοφήσω αυτό και αναρωτιέμαι πώς πρέπει να είμαστε στο διαδίκτυο. Δυστυχώς δεν έχει πιάσει κανείς το νόημα. Πολύ λίγοι έχουν καταλάβει την πραγματική ουσία όλων αυτών που βγαίνω και λέω κάθε μέρα. Οι πιο πολλοί νομίζουν ότι βγαίνω και κλαίω για τον εαυτό μου και πόσο μου συμπεριφερθήκατε άσχημα. Εγώ δεν λέω αυτό. Εγώ λέω για την παιδεία μας. Για το ότι μέσα από αυτά που έχω ζήσει εγώ, έχω συμπεράνει ότι είμαστε σε ένα πάρα πολύ κακό level. Σε ένα πολύ κακό level και η κοινωνία μας ξεφτίζει. Αυτό, αλλά δυστυχώς κάποιοι δεν το καταλαβαίνουν. Αλλά να σου πω γιατί με νοιάζει κιόλας. Λες και εγώ θα φτιάξω την κοινωνία μας, τα αρχίδια μου κιόλας. Αλλά γι' αυτό είναι η τελευταία φορά που ανέβασα ένα βίντεο και δεν πρόκειται να ξανασχολιάζω για τα παλιά. Οπότε έχει λήξει αυτό το θέμα γενικά. Και όποιος καταλάβει, κατάλαβε. Λοιπόν, εδώ κάνουν fail engage. Ο Κάναβι το παίζει ωραία. Όχι, γιατί ούλτο. Οκ, ωραίο αυτό so far. Ο Γιαγκάο. Όπα! Ωραία, Κάναβι, είσαι παικτάρας! Έλα, flash Γιαγκάο. Δεν είχε flash. Οκ. Ναι, ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Πανέμορφη JD, φίλε, παίζει τερματισμένα. Αυτός ο Κάναβι, ρε φίλε, μαλάκα. Δεν ξέρω, ρε. Άμα στριμάρει θα μπορώ να του κάνω donate 100 ευρώ, ρε, με το Θεό. 100 ευρώ donate, φίλε. Δεν θεωρείς ότι από τη στιγμή που προβάλλεις τον εαυτό σου στο διαδίκτυο θα έχεις κριτική, είτε αυτή είναι θετική είτε αρνητική? Brother μου, είναι εύκολο να κρίνεις, αλλά είναι δύσκολο να κατανοείς τον άλλον. Οπότε ο καθένας διαλέγει τι κάνει, έτσι. Και σου ξαναλέω ότι αυτό δεν έχει να κάνει με μένα. Αυτό το έχω πει άπειρες φορές, αλλά και αυτό είναι ένα άλλο κόνσεπτ που κανείς δεν έχει καταλάβει. Ότι όταν μιλάς άσχημα και προσβάλλεις κάποιον στο διαδίκτυο, οποιονδήποτε, και γίνεσαι άσχημος σαν άνθρωπος, δεν κάνεις κακό στον άλλον. Όταν εμένα, ας πούμε, θυμάμαι παλιά όταν είχε γίνει κάτι με το Χαγιάτε και πολλοί φανς του 12χρονα μου έστελναν κείμενα τέτοια, να πάθω καρκίνο, να πεθάνω, να κάνω το ένα, να κάνω το άλλο. Θεωρείς ότι εμένα αυτό με έβλαπτε κάπως? Ποιον έβλαπτε περισσότερο? Έβλαπτε εμένα που το έβλεπα και αν ήμουν φυσιολογικός θα τους έγραφα στην πούτσα μου και θα γελούσα άσχετα που εγώ ήμουν καταθλιπτικός και ήταν. Ή βλάπτει αυτόν που είναι 12 χρονών και βάζει τέτοιες άσχημες λέξεις στο στόμα του? Ποιον βλάπτει περισσότερο? Τι λες, για πες μου λίγο. Ποιον βλάπτει περισσότερο? Νομίζω ότι η απάντηση είναι ξεκάθαρη, έτσι.